Γεια σας, είμαι ο Χάρης, ένας καινούριος YouTuber και θα κάνουμε στα βιντεάκια μας που θα βγάλουμε Fortnite και Brawl Stars. Θέλω να φτάσουμε 50 likes και 50 εγγραφές για να αρχίσει το βίντεο. Πάμε! Εγώ, παιδιά, είμαι ο κάμεραμαν. Θέλει να κάνει ένα νέο κανάλι. Αρχίζουμε. Ας μπούμε στην πίστα. 5v5. vs5 βασικά. Ωραία, μπήκαμε στο match. Έχουμε εδώ πέρα, βλέπω καλούς. Πέδανε μία μας. Εσάς, παιδιά, ποιος είναι ο αγαπημένος σας παίκτης? Γράψτε στα σχόλια. Εμένα προσωπικά είναι ο Spike. Μου ήρθε ο Μπάς από εκεί μέσα. Πάμε. Τώρα κοιτάμε αυτούς εκεί πέρα που παίζουνε. Παιδιά, θα ανοίξω τα σχόλια και να πάτε να μου γράψετε στα σχόλια το όνομά σας για να βλέπετε κι εσείς να σας κάνω φίλους και να παίζουμε μαζί Fortnite και μπορεί να σας βγάζουμε και βίντεο. Ωραία. Τώρα, παιδιά, θα μπούμε σε άλλη πίστα. Μόλις χάσουμε εδώ ή νικήσουμε, θα μπούμε σε άλλη πίστα. Δεν σας είπα ότι θα μπαίνουμε σε καινούργια πίστα μόλις χάνουμε. Δηλαδή κάθε φορά που θα τελειώνει η πίστα θα μπαίνει άλλα και θα δοκιμάσει την καλύτερη που του αρέσει. Είναι καλός αυτός. Πάμε. Και θα αλλάζουμε και παίχτη. Ωραία, λοιπόν, πάω από εδώ. Έχω βρει τεχνική για να μην με πυροβολάει ο Spike. Με σκότωσε μια καλή. Ωραία, πάμε. Εν τω μεταξύ πηγαίνετε και ψάξτε το βίντεο του Κώστα Λάρντ. Είναι ένας φίλος μας που πάμε στο ίδιο σχολείο και βέβαια είμαστε εμείς μικροί ακόμα. Εντάξει, μεγάλοι είμαστε. Είμαστε 13. Το ξέρω, παιδιά, έχω λεπτή φωνή για να είμαι 13, αλλά έχω ένα πρόβλημα με τη φωνή μου. Με ενοχλεί λίγο ο λαιμός μου σήμερα. Βασικά, όχι ακριβώς 13, παιδιά, είμαστε 12,5. Δεν ξέρω, ο Χάρης το λέει 13 έτσι για να το στρογγυλοποιήσει. Να είστε καλοί στο σχολείο. Και να μπείτε και στο κανάλι ενός φίλου μου που το λένε Γιάννη, δηλαδή του Χάρη φίλου, εμένα δεν είναι, εγώ είμαι ο κάμεραμαν, που το λένε Γιάννης Pro. Να πάτε και να κάνετε και αυτόν subscribe. Μην το ξεχάσετε, πάμε σε καινούργια πίστα. Πρέπει να αλλάξει και παίκτη. Ναι, δεν το ξέχασα. Για πάμε να δούμε. Έχω λίγους παίχτες, παιδιά. Θα μπούμε με αυτόν. Τώρα πάμε αυτό solo. Πάμε να ντουο. Εδώ πέρα, παιδιά, επειδή... Θα πω με το φίλο μου τώρα. Είμαι με έναν φίλο μου. Για να μην βγει, παιδιά, πολύ μεγάλο το βίντεο, θα είναι το τελευταίο αυτό το τέτοιο. Ο τελευταίος παίκτης, επειδή δεν μπορούμε να το μεγαλώσουμε άλλο το βίντεο. Ξέρετε, είμαστε παιδιά, έχουμε και υποχρεώσεις.
Ωραία, πέθανα. Πιστεύω ο φίλος μου θα ζήσει. Όχι. Άντε πάμε άλλη μία πίστα. Θα ξαναπροσπαθήσουμε επειδή ήταν λίγο μικρή αυτή. Πάμε. Λοιπόν, πάμε εδώ. Πάμε λίγο. Ωραία, έφαγα μια καλή χέντα. Με σκότωσε. Μετά θα το σταματήσουμε από αυτήν την πίστα. Εντάξει, νομίζω το παρακάναμε λίγο, παιδιά. Εδώ μεταξύ, παιδιά, εγώ έχω πάει και σε άλλους φίλους μου, με λένε Δημήτρη, έχω πάει και σε άλλους φίλους μου να κάνω βίντεο και αυτό ο Χάρτς είναι ο πρώτος δηλαδή που ξεκινάει σήμερα το YouTube, πρώτη φορά. Μπράβο σου. Ωραία. Πάμε, παιδιά, τώρα να τη φάμε και αυτήν μία. Έλα μωρέ, την καθαρίζω easy αυτήν. Άντε, την καθαρίσαμε. Γεια σας, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε όλοι like και εγγραφή. Και κάντε share για να το στείλετε στους φίλους σας και να τους κάψετε το κεφάλι. Bye.